Γεια σας, είμαι η Ντέμπι και καλώς ήρθατε στο κανάλι μου. Κάντε like, subscribe, κοινοποίηση, πατήστε και το καμπανάκι να σε έρχονται ενημερώσεις για κάθε καινούριο βίντεο. Και σήμερα θα φτιάξουμε ένα αυγό κεραμικό, αυτό που βλέπετε είναι 16 εκατοστά. Θα χρειαστούμε το καλούπι της Σταμπερία, το Aging Effect, ένα χρώμα κυμολία στο Βερολίνο, το Όσλο και το Παρίσι. Και πάμε να ξεκινήσουμε. Βάφω όλο το κεραμικό αυγό με το μαύρο χρώμα, το Βερολίνο. Το αφήνω να στεγνώσει. Τώρα λοιπόν θα γεμίσω το καλούπι μου τη Σταμπερία και θα χρησιμοποιήσω τους δύο λαγούς που έχει και θα το γεμίσω με το μπιλό Do and Dry. Όλα τα προϊόντα ως συνήθως θα τα βρείτε κάτω από το βίντεο στην περιγραφή, όπως και το μπιλό. Γεμίζω λοιπόν το καλούπι με το μπιλό. Και το δεύτερο λαγό. Το γυρνάω ανάποδα και βγάζω το μπιλό από το καλούπι. Και εδώ βλέπετε τι όμορφα που έχει αποτυπωθεί το σχέδιο επάνω στο μπιλό. Αφαιρώ και το δεύτερο κομμάτι από το καλούπι. Και το αφήνω στην άκρη λίγο να στεγνώσει. Τώρα λοιπόν, μιας και δεν έχουν όλοι καλούπια για να φτιάξουν λουλουδάκια, θα φτιάξουμε μερικά λουλουδάκια χειροποίητα. Εύκολα και γρήγορα. Δεν είμαι ειδική στον μπιλό, αλλά μερικά λουλουδάκια μπορώ να τα φτιάξω. Φτιάχνω μικρές μπιλίτσες και τις ανοίγω και θέλω περίπου αυτό το πάχος να έχει ο πυλός μου. Φτιάχνω λοιπόν μερικές μπιλίτσες και τις βάζω τη μία σχεδόν πάνω από την άλλη. Προσθέτω μερικά κομματάκια και το γυρνάω σαν ροδέλα και με μια σπάτουλα κόβω την ακρούλα. Πιέζω το κέντρο και ανοίγω τα πέταλα. Το ίδιο και από την άλλη μεριά, πιέζω ξανά στο κέντρο και ανοίγω τα πέταλα. Μπορείτε να φτιάξετε αρκετά λουλουδάκια, θα φαίνονται κάπως έτσι. Πιο μικρά, πιο μεγάλα σε διάφορα μεγέθη. Εδώ θα φτιάξω ένα πιο μικρό λουλουδάκι με τον ίδιο τρόπο. Και τώρα θα φτιάξουμε τα φυλαράκια μας, τα φύλλα μας. Ανοίγω λοιπόν λίγο πυλό, δίνω το σχήμα του φύλλου και με μια σπάτουλα κάνω τα νεύρα που έχει το φύλλο. Και το φυλαράκι μας είναι έτοιμο. Φτιάξτε αρκετά φυλαράκια σε διάφορα μεγέθη. Και θα χρειαστώ και ένα καλουπάκι οποιοδήποτε έχετε για να το χρησιμοποιήσω σαν βάση για τα λουλούδια και τα φυλαράκια μου, για να φαίνεται λίγο πιο ογκώδες το σημείο εκείνο. Οπότε δεν έχει ιδιαίτερη σημασία το πώς θα είναι το συγκεκριμένο καλούπι. Θα χρειαστώ 2 καλούπια από αυτό.
Τώρα λοιπόν που έχει στεγνώσει το αυγό μου, έχω αφήσει στην άκρη τον πυλό να στεγνώσει, θα κόψω στη μέση το καλούπι με το λαγό. Σημαδεύω στο αυγό και με μια σπάτουλα κόβω το λαγό μου. Το ζητούμενο εδώ είναι όταν κλείνει το αυγό να εφάπτεται πολύ καλά το κάτω μέρος του λαγού με το πάνω. Και για να το κολλήσω σωστά θα πρέπει να σημαδέψω. Τοποθετώ λοιπόν τα δύο κομμάτια του λαγού επάνω και με ένα μολυβάκι σημαδεύω, έτσι ώστε να ξέρω πού ακριβώς πρέπει να το κολλήσω. Με κόλλα χειροτεχνίας κολλάω τον πυλό μου επάνω στο αυγό, πρώτα το κάτω μέρος, το κρατάω για μερικά δευτερόλεπτα για να κολλήσει. Εδώ και τώρα θα σημαδέψω το δεύτερο κομμάτι για το πού ακριβώς πρέπει να κολλήσω. Κάνω το σημάδι μου. Εδώ και πάλι κολλάω με κόλλα χειροτεχνίας. Το ίδιο ακριβώς θα κάνω και με τον δεύτερο λαγό. Θα φαίνεται κάπως έτσι. Κολλάω και τη βάση που θα χρησιμοποιήσω για τα φύλλα και τα λουλούδια μου. Δεν θέλω να στεγνώσει τελείως ο πυλός, επειδή είναι καμπύλη η επιφάνειά μου. Πάμε λοιπόν να χρησιμοποιήσουμε το Aging Effect. Θα χρειαστώ ένα ποτηράκι, χρώμα κυμολίας, μια κουταλιά λοιπόν από τη σκόνη Aging Effect, και 2 κουταλιές χρώμα κυμολίας. Ανακατεύω πάρα πολύ καλά . Θα χρειαστώ επίσης ένα σκληρό πινέλο για να εφαρμόσω το υλικό επάνω στο αυγό. Με μικρά χτυπήματα αφήνω αρκετή ποσότητα υλικού επάνω στην επιφάνεια. Και στο πάνω μέρος του αυγού και στο κάτω σε ορισμένα σημεία. Το αφήνω να στεγνώσει πάρα πολύ καλά. Έχει στεγνώσει, βλέπετε ότι είναι ανάγλυφο και τώρα θα πάρω το όσλο και θα βάψω όλο το αυγό με το χρώμα αυτό και τα πύληνα στοιχεία. Το αφήνω να στεγνώσει και αυτό πάρα πολύ καλά. Παίρνω μια σπάτουλα και ξύνω την επιφάνεια όπου έχω χρησιμοποιήσει το υλικό μου. Οι κινήσεις που χρησιμοποιώ είναι μικρές και γρήγορες. Και κρατάμε τη σπάτουλα παράλληλα με την επιφάνειά μας. Αυτό είναι το αποτέλεσμα μετά το ξύσιμο του Aging Effect. Τώρα θα ήθελα να χρωματίσω λίγο το αυγό μου, να μην είναι τόσο άχρωμο, και θα χρησιμοποιήσω πολύ νερό και λίγο παρίσι. Σε νερό λοιπόν προσθέτω χρώμα κυμολίας, θέλω να είναι πολύ νερωμένο το χρώμα μου. Στην ουσία χρωματίζω το νερό σε αυτή την περίπτωση
και με ένα απλό πινέλο, πλακέ, χρωματίζω όλο το αυγό Χρωματίζω λοιπόν το αυγό και με ένα μωρομάντιλο ταμπονάρω πολύ απαλά και συνεχίζω μέχρι να ολοκληρώσω όλη την επιφάνεια. Εφαρμόζω το χρώμα και ταμπονάρω με ένα μωρομάντιλο. Αυτές είναι οι κινήσεις που κάνω. Επιμένω επάνω στα σημεία που έχω τον πυλό για να φαίνονται πιο έντονα. Και με αυτόν τον τρόπο κάνω και ένα είδος σκίασης γύρω από τον πυλό μου, γύρω από τα στοιχεία του πυλού. Τώρα θα χρησιμοποιήσω τη μόσχα πάλι με πολύ νερωμένο πινέλο. Θα χρησιμοποιήσω ένα μικρό λοξό πινέλο για αυτή τη δουλειά. Μπόλικο νεράκι, λίγο χρώμα και το εφαρμόζω μόνο επάνω στα λαγουδάκια μου. Με τον ίδιο τρόπο εφαρμόζω το χρώμα και ταμπονάρω με ένα μωρομάντιλο. Το ίδιο και στο δεύτερο λαγό. Και θα φαίνεται κάπως έτσι. Θα βερνικώσω όλο το αυγό με το υβριδικό βερνίκι. Και το αφήνω να στεγνώσει. Έχω βάψει ήδη τα λουλουδάκια μου με κόκκινο και πράσινο τα φυλαράκια και θα κολλήσω με τη διάφανη πάστα της σταμπερία. Γιατί κολλάει πολύ πιο γρήγορα και δεν χρειάζεται να κρατάω καθόλου και να περιμένω για να στεγνώσει. Προσθέτω τα λουλουδάκια και τα φυλαράκια. Εξαρτάται από εσάς το πώς θέλετε να το τοποθετήσετε. Είναι καθαρά στη δική σας φαντασία. Βλέπετε ότι έχω φτιάξει και μικρά και μεγάλα λουλουδάκια, διάφορα, και φυλαράκια σε διάφορα μεγέθη. Και θα φαίνεται κάπως έτσι το αυγό μας. Θα προσθέσω και λίγη βρύα, λίγο γρασιδάκι σε ορισμένα σημεία. Πάλι με το ίδιο υλικό, δεν χρησιμοποιώ κόλλα. Η πάστα αυτή όταν στεγνώνει γίνεται διάφανη, οπότε δεν θα φαίνεται τίποτα και το αυγό μας είναι έτοιμο. Κάντε like, subscribe, κοινοποίηση, πατήστε και το καμπανάκι να σας έρχονται ενημερώσεις για κάθε καινούριο βίντεο. Όλα τα προϊόντα όπως πάντα θα τα βρείτε κάτω από το βίντεο στην περιγραφή και ευχαριστώ πολύ που παρακολουθήσατε. Γεια σας!